κουπί. Να το πει το μάχη. Και τον πελάτη κάνει τράβα. Και τον πελάτη είναι ο πελάτης. Πελάτης. Ναι. Παλάτι. Να σου πει. Ω, καρφώθηκε. Οπα, μαστοριές. Σεφ. Τι κάνεις ρε μαλάκα, τραβάμε βίντεο γαμημένε. Τάισε τον, τάισε τον. Ρε στον πελάτη ταΐζουν, όχι εσύ. Θα τον κόψω. Σιγά, σιγά. Έπεσε ρε. Με ζούσα.